Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο καιρό περιμένω να κάνω αυτό εδώ το βίντεο. Τώρα λοιπόν που είναι η κατάλληλη στιγμή, ήρθε η ώρα να το κάνουμε σωστά. Γι' αυτό το λόγο θέλω σε εσένα το θεατή να θυμίσω δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Πρώτον, στόχος αυτού του βίντεο είναι να κριτικάρει τα άρθρα που θα εμφανιστούν σε αυτό και όχι τα συνολικά μεγέθη της επιχείρησης του Λούμπεν. Όσο δυσμενής κι αν είναι η κρίση αυτών των άρθρων, προστατεύεται εξ ολοκλήρου από τον νόμο, συγκεκριμένα την παράγραφο 1 του άρθρου 367. Και εν δευτέρης, λόγω αυτού αποποιούμε τις ευθύνες των αντιδράσεών σας. Αν εσείς μετά το βίντεο βγάλετε κάποια συμπεράσματα για το Λούμπεν ως επιχείρηση, πολύ απλά δεν έχω καμία ευθύνη και άρα τα πορίσματά σας είναι 100% δικά σας και όχι δικά μου. Αυτές λοιπόν οι δύο υπενθυμίσεις από μένα και τώρα ας παίξουμε. Από πού να αρχίσουμε, Α! Πώς σου φαίνεται αυτό? Η αστυνομία στην Αμερική σκοτώνει 100 ανθρώπους το μήνα κάθε μήνα. Κανείς όμως, σημειώνει ο ορθογράφος, δεν ξέρει τον ακριβή αριθμό, καθώς μόλις 750 αστυνομικές υπηρεσίες στην Αμερική από τις 7.500 παρέχουν τα στοιχεία τους στο FBI. Γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποιούμε τα νούμερα που μας παρέχει το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Ο νέος μέσος όρος υπολογίζει ότι ανέρχεται στους 928 νεκρούς ανά έτος, από τους οποίους το 98,9 προέκυψαν με δικαιολογημένη χρήση βίας. Παρ' όλα αυτά ο αρθρογράφος στη συνέχεια αναφέρει ότι 150 από τους 150 φόνους που διέπραξε το FBI ήταν δικαιολογημένοι. Καλό Ναι, γιατί όταν χρησιμοποιείς μια στατιστική μπορείς εσύ να επιλέξεις ποιο νούμερο είναι έγκυρο. Πάντως δεν πειράζει, γιατί έχω και εγώ στατιστικές του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Ήξερες ότι το 62% των ληστείων και το 57% των φόνων το διαπράττει το 15% του πληθυσμού οι μαύροι? Ξαφνικά η δικαιολογημένη χρήση βίας φαίνεται λίγο πιο πιστευτή όταν αντιμετωπίζεις εγκληματίες. Άρχισαν, λέει, οι πολίτες να μετρούν και μείνανε μαλάκες. Πω νούμερα! Έχω κι εγώ κάποια τρομακτικά νούμερα. Ήξερες ότι το FBI υπολογίζει ότι ένας αστυνομικός είναι 18,5 φορές πιο πιθανόν να πεθάνει από έναν μαύρο από ότι ένας μαύρος να πεθάνει από έναν αστυνομικό? Ναι, το ξέχασα. Το FBI δεν είναι έγκυρη πηγή πληροφοριών. Ξέχνα ό,τι είπα. Σύμφωνα λοιπόν με νέα στοιχεία, υπολογίζεται ότι το 32% των θυμάτων αστυνομικής βίας είναι μαύροι. Ενδιαφέρον στοιχεία, θα ήθελα να δω από πού. Μα νόμιζα ότι το FBI δεν είναι έγκυρη πηγή. Τέλος πάντων, έχω κι εγώ δικά μου στοιχεία. Ο εγκληματολόγος Richard Johnson συγκέντρωσε όλες τις αναφορές από το FBI και το CDC για τις χρονιές 2003 με 2012 και υπολόγισε ότι κατά μέσο όρο 429 άνθρωποι πέφτουν θύματα αστυνομικής βίας, δικαιολογημένης ή αδικαιολόγητης. Από αυτούς, οι 112 κατά μέσο όρο είναι μαύροι. Το πιο ενδιαφέρον έβριμα όμως είναι το ακόλουθο. Κατά μέσο όρο, κάθε χρόνο 4.472 μαύροι πέφτουν θύματα δολοφονίας από άλλους μαύρους. Αυτό σημαίνει ότι ένας μαύρος στην Αμερική είναι 40 φορές πιο πιθανόν να δολοφονηθεί από έναν άλλον μαύρο παρά από έναν μπάτσο. Να σημειωθεί ωστόσο ότι η πηγή που χρησιμοποιεί ο αρθρογράφος, το άρθρο του Vox, παρεμπιπτόντως αλήθεια χρησιμοποιείται ως πηγή άρθρο του Vox, χρησιμοποιεί κάποια από τα στοιχεία που ο εγκληματολόγος Richard Johnson χρησιμοποίησε για τα ευρήματά του και γι' αυτό θα παρατηρήσετε ότι πάρα πολλοί αριθμοί που χρησιμοποιούνται σε αυτό το άρθρο είναι παρόμοιοι με αυτούς που σας έδειξα. Το μαχαίρι όμως έφτασε ως το κόκαλο μετά το θάνατο του Michael Brown και την αθώωση του αστυνομικού που τον σκότωσε. Σε αυτό το σημείο να σας θυμίσω λοιπόν ποιος ήταν ο Michael Brown. Ο Michael Brown, όχι αυτός ο Michael Brown, αυτός ο Michael Brown ήταν ένα παλικάρι που τη μέρα που σκοτώθηκε είχε ληστέψει ένα μαγαζί και μετά επιτέθηκε στον αστυνομικό που τον πυροβόλησε. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν πτώησε τα μίντια που έβγαιναν και χαρακτήριζαν τον Michael Brown ως τον ευγενή γίγαντα. Ο θάνατος του Michael Brown είχε ως αποτέλεσμα τις διαδηλώσεις στο Ferguson. Να σημειωθεί ότι μετά το Ferguson ιδρύθηκε το κίνημα Black Lives Matter, του οποίου ο σκοπός είναι η εξάλειψη του ρατσιστικού συστήματος. Βέβαια, πριν κάτι μέρες σε πορείες που έκαναν στο Milwaukee, κυνηγούσαν και σκότωναν και έδερναν λευκούς. He white! Beat his shit! Bitch! That's what it's for!
Πάντως, ο αρθρογράφος έχει κάνει καταπληκτική δουλειά και από ό,τι φαίνεται γνωρίζει πάρα πολλά ονόματα αδικοχαμένων Αφρικανοαμερικάνων. Επιτρέψτε μου λοιπόν σε αυτό το σημείο να προσθέσω άλλο ένα στη λίστα. Τζαμίλα Μπόλντεν, το 9χρονο κοριτσάκι που καθόταν τις μέρες που γινόντουσαν οι πορείες στο Φέργκουσον στο κρεβάτι της και διάβαζε τα μαθήματά της για το σχολείο. Μέχρι που πέρασε έξω από το σπίτι της μια συμμορία, έκανε drive-by και μια σφαίρα τη βρήκε στο στήθος και την σκότωσε επί τόπου. Η Τζαμίλα ήταν 9 χρονών. Δεν ήταν εγκληματίας, ήταν ένα κοριτσάκι που διάβαζε και πέθανε στο κρεβάτι της. Παρ' όλα αυτά, άμα εσύ πεις ότι ίσως σε αυτές τις γειτονιές που η εγκληματικότητα είναι στα ύψη πρέπει να φέρεις περισσότερους αστυνομικούς, να ανεβάσεις την αστυνόμευση για να προστατεύσεις τους πολίτες, αυτομάτως είσαι ρατσιστής, γιατί προφανώς το λες επειδή είναι μαύροι και οι μαύροι είναι από τη φύση τους βίαιοι. Μόνο που αυτό το λένε οι Black Lives Matter, κανένας άλλος. Αυτοί φέρνουν την εθνικότητα στο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, το πιο σημαντικό κομμάτι που πρέπει να κρατήσεις είναι το ακόλουθο. Όπως έχω πει στο παρελθόν, όλα αυτά τα παιδάκια που φοράνε κουκούλες και σπάνε βιτρίνες και κεραμάξια είναι και για πάντα θα είναι τα μεγαλύτερα πιόνια του συστήματος που νομίζουν ότι καταρρίπτουν. Μάθε ότι πολλοί διαδηλωτές στο Φέργκουσον πληρωνόντουσαν $5.000 το μήνα για να σπάνε βιτρίνες. Από ποιον? Από τον George Soros. $33 εκατομμύρια μπήκαν μέσω του οργανισμού του σε τοπικούς οργανισμούς του Ferguson και δόθηκαν και χρηματοδότησαν τις πορείες εκεί. Τώρα που μιλάμε για τον George Soros, ήξερες ότι έχει χρηματοδοτήσει και το Athens Gay Pride με 24.000 ευρώ συγκεκριμένα. Συν της άλλης, είμαι σίγουρος ότι η LGBT κοινότητα της Ελλάδας χρειάζεται όση υποστήριξη μπορεί να βρει και από όπου μπορεί να την βρει. Γιατί ως γνωστόν, στα θέματα των LGBT είμαστε πιο πίσω και από το Πακιστάν. Επειδή κάτι μάμιδες έβγαλαν να νομιμοποιηθεί ο διεμφυλικός γάμος. Σημειώνει πάντως στο τέλος του άρθρου ο αρθρογράφος ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε τα όσα έχουν περάσει οι ομοφυλόφιλοι άντρες που για παράδειγμα έχουν βασανιστεί. Παρ' όλα αυτά λέει, φαίνεται πως η κατάσταση στο Πακιστάν καλυτερεύει. Και με βρίσκει απόλυτα σύμφωνο, γιατί τίποτα δεν λέει περισσότερο πρόοδος από το γεγονός ότι τον Απρίλιο πυροβολήθηκε μια transgender στο δρόμο και στο νοσοκομείο την άφησαν να πεθάνει. Ναι, ξέρεις, τώρα που το ξαναβλέπω, όντως το Πακιστάν είναι πιο μπροστά από εμάς σε ζητήματα LGBT. Ωστόσο ήξερες ότι το Πακιστάν έχει 80% υποστήριξη προς τον λιθοβολισμό. Και τώρα που μιλήσαμε για το Πακιστάν, γιατί δεν πιάνουμε το αγαπημένο θέμα όλων, τους πρόσφυγες. Ήξερες ότι αυτούς τους 8 μήνες του 2016 έχουν από την Ελλάδα έρθει 160.000 άνθρωποι? Μπορεί και να το ξέρεις, όμως αυτό που δεν ήξερες είναι ότι μόνο το 1/3 αυτών είναι από τη Συρία. Πραγματικοί πρόσφυγες πολέμου. Μάθε επίσης ότι η συντριπτική πλειοψηφία των μεταναστών στην Σουηδία και την Γερμανία δεν είναι Σύριοι, το οποίο βγάζει απόλυτο νόημα. Οι Σύριοι έχουν διοχετευτεί όπου βρουν καταφύγιο. Δεν έχουν την πολυτέλεια της επιλογής, τρέχουν να μην πεθάνουν. Γι' αυτό επέτρεψέ μου να σου είμαι απόλυτα ευθύς. Κάθε παιδάκι που έχει ποτέ συμμετάσχει σε πορεία Refugees Welcome και έχει ανεμίσει όλες αυτές τις όμορφες πολύχρωμες σημεούλες, που δεν έχει κάνει ενεργά την διαφοροποίηση μεταξύ λαθρομεταναστών και προσφύγων πολέμου, θα έπρεπε να ντρέπεται. Πάνω από τους μισούς ανθρώπους που διέρευσαν στην Ευρώπη δεν είναι πρόσφυγες πολέμου. Καλωσορίζετε ανθρώπους που είδαν ότι πεθαίνουν παιδιά στη Συρία και έτριψαν τα χέρια τους. Βδέλες καιροσκόπους. Γαμημένοι αλτρουιστές από τα Lidl, θα έπρεπε να ντρέπεστε. Ένας 16χρονος παράνομος λαθρομετανάστης Ιρακινός απελάστηκε από την Ισλανδία. Ούτε η Ισλανδία είναι η καλύτερη χώρα στον κόσμο. Γιατί ως γνωστόν η δικαιοσύνη είναι τυφλή. Απλά
Όσο πιο καταπιεσμένη μειονότητα είσαι, τόσο λιγότερο τυφλή είναι. Αν είσαι όμως τραπεζίτης, δημοσιογράφος, πολιτικός, και πάλι θες να δώσεις την εμπάθειά σου σε ανθρώπους που τη χρειάζονται, οκ, αλλά η συντριπτική πλειοψηφία των λάθρομεταναστών είναι άντρες χωρίς οικογένειες σε στρατεύσιμη ηλικία. Δεν θέλουνε βοήθεια, ήρθαν εδώ για να περνάνε καλά. Χωριό Πελούσιον στην Ελβετία πληρώνει 260 χιλιάρικα για να μην δεχθεί 10 πρόσφυγες. Άμα είναι για ευρωπαϊκά κουλτούρα, οι τζάπλουτοι δεν κάνουν τσιγκουνιές. Μόνο που τα λεφτά τους τελικά πήγαν τζάμπα, γιατί η ευρωπαϊκή κουλτούρα δυστυχώς σε αυτές τις χώρες πεθαίνει. Στην Γερμανία πλέον είναι έγκυρο από το νόμο ο γάμος ανηλίκων. Αν είσαι 50χρονος στη Συρία παντρεμένος με ένα 14χρονο κοριτσάκι, στην Γερμανία ο γάμος σου είναι αναγνωρισμένος. Αλλά τι σημασία έχει, ούτως ή άλλως γίνονται παράνομοι γάμοι ανηλίκων, ούτως ή άλλως πάρα πολλές περιοχές έχουν γίνει μουσουλμανικά γκέτο, ούτως ή άλλως λειτουργούν παράνομα υπόγεια ισλαμικά δικαστήρια, ούτως ή άλλως υπάρχουν ισλαμικές περιπολίες να εφαρμόζουν τα πρότυπα αυτής της θρησκείας. Στην Σουηδία μέχρι το 2011 το 76% των βιασμών το προκαλούσε το 2% του πληθυσμού οι μουσουλμάνοι άντρες. Πιστεύεις ότι η κατάσταση έχει καλυτερεύσει? Μέσα σε 3 μήνες στη Γερμανία οι λαθρομετανάστες προκάλεσαν ή έκαναν απόπειρες 69.000 εγκλημάτων. 69.000 σε 3 μήνες. Την απόφαση των κατοίκων στήριξε και ο δήμαρχος του χωριού Ανδρέας Γκλάνερ, μέλος του ξενοφοβικού κόμματος SVP, αρνούμενος ρατσιστικά κίνητρα. Κάποια από τα επιχειρήματά του που λίγο έως πολύ έχουμε ακούσει από διάφορους ελληνόψυχους γύρω μας. Ναι, οι πρόσφυγες από τη Συρία πρέπει να βοηθηθούν και να εξυπηρετηθούν, αλλά αυτό γίνεται καλύτερα στους καταβλισμούς πιο κοντά στο σπίτι τους. Θα μπορούσαμε να στείλουμε χρήματα για να τους βοηθήσουμε, αλλά το να τους πάρουμε εδώ θα έστελνε λάθος μήνυμα. Αυτό θα προσελκύσει και άλλους και θα διακινδυνεύουν τη ζωή τους διασχίζοντας τον ωκεανό, πληρώνοντας τους λαθρέμπορους για να τους φέρουν. Δεν θα είναι σε θέση να μιλήσουν τη γλώσσα και αν ορισμένοι από τους πρόσφυγες έχουν παιδιά, θα πρέπει να πάνε στο τοπικό σχολείο όπου θα χρειαστεί ιδιαίτερη προσοχή. Πρόσθεσε και τόνισε πως το χωριό δεν έχει καν να τους προσφέρει δουλειές. Τι δουλειά θα κάνουν? Υπάρχουν μόνο μερικές επιχειρήσεις και φάρμες εδώ, αλλά δεν υπάρχουν άλλες δουλειές. Δεν μιλούν τη γλώσσα και αν έχουν παιδιά που θα πρέπει να φοιτήσουν στο τοπικό σχολείο θα χρειαστεί επιπλέον φροντίδα για αυτά. Πω, τι ρατσιστής! Κάνει ο εμετό και ο εμετός μου από την αηδία που μου προκάλεσαν τα επιχειρήματά του. Κοίτα, να σου είμαι ειλικρινής, δεν μπορώ να ξέρω τι έχει στο κεφάλι του και όντως μπορεί να είναι 100% ξενοφοβικός. Αλλά μπορούμε να κοιτάξουμε λίγο αυτά τα επιχειρήματα αντικειμενικά. Φυσικά και η ένταξη στην ευρωπαϊκή κοινωνία θα είναι πολύ πιο δύσκολη για τους Σύριους. Ακόμα και που οι Σύριοι έχουν πολύ πιο προοδευτικά, πιστεύω, ακόμα και από της Τουρκίας. Στατιστικά οι γνώμες τους το δείχνουν. Ταυτοχρόνως υπολογίζεται ότι η οικονομική βοήθεια που θα χρειαζόντουσαν σε εκείνες τις χώρες είναι υποδεκαπλάσια από αυτήν που χρειάζονται εδώ. Και τέλος πάντων, γιατί την ακούμε εμείς? Στη Σαουδική Αραβία έχουν 100.000 αχρησιμοποιητές άδειες σκηνές με ηλεκτρικό ρεύμα και air condition που μπορούν να στεγάσουν 3 εκατομμύρια πρόσφυγες και δεν έχουν δεχτεί ούτε έναν. Γιατί την ακούμε εμείς? Πάντα. Και όσον αφορά το σχολείο, φυσικά και είναι εύλογη ανησυχία. Στη Γερμανία προσπαθούν να τους διδάξουν να μην βιάζουν. Και ξαναλέω, το πρόβλημα δεν είναι οι πραγματικοί πρόσφυγες πολέμου, είναι οι λαθρομετανάστες που συστηματικά εκμεταλλεύονται τη δυστυχία τους. Και όντως έχουμε εν τέλει στείλει το λάθος μήνυμα, όπως λέει ο δήμαρχος. Χαίστηκα για τα ρατσιστικά του κίνητρα, αν έχει. Είναι αντικειμενικές αλήθειες. Έχουμε γίνει όντως τόσο ισλαμοφοβικοί, φοβικοί? Άμα υπήρχε ακόμα ο Χίτλερ και μας έλεγε ότι ο ουρανός είναι μπλε, θα λέγαμε όχι επειδή είναι ο Χίτλερ? Κάπως κωμικό παράδειγμα, αλλά καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Έχουμε θυσιάσει τον ορθολογισμό μας στο όνομα της πολιτικής ορθότητας. Τι ρεζιλίκια είναι αυτά! Φοβόμαστε να σκεφτούμε. Στη Γερμανία δικηγόροι συμβουλεύουν ζευγάρια να μην εκφράζουν ισλαμοφοβικές και αντιπροσφυγικές απόψεις, γιατί μπορεί να χάσουν την κυδαιμονία των παιδιών τους. Επίσης στη Γερμανία, ο άντρας που βγήκε στο μπαλκόνι και έβριζε τον τρομοκράτη τη στιγμή που πυροβολούσε κόσμο στο εμπορικό κατάστημα, θα πληρώσει πρόστιμο για προσβλητικά σχόλια. Στη Δανία επιτέθηκαν σε ένα κορίτσι, το ρίξαν στο πάτωμα και όπως πήγαιναν να το γδίσουν, έβγαλε ένα σπρέι πιπεριού και τους ψέκασε και τώρα το κορίτσι θα πληρώσει πρόστιμο.
Αυτή η συστηματική καταπίεση της ελευθερίας του λόγου δεν πρόκειται να φέρει καλά αποτελέσματα. Πάρτε το χαμπάρι. Πόσες βόμβες, πόσοι πυροβολισμοί, πόσα μαχαιρώματα και λοιπές επιθέσεις πρέπει να γίνουν μέχρι ο Ευρωπαίος να χάσει την υπομονή του. Ήδη η Ευρώπη στρέφεται προς την ακροδεξιά, ήδη η Ευρώπη οπλίζεται, ήδη η Ευρώπη αρχίζει να πιέζει πίσω. Σταματήστε να ουρλιάζετε απερίσκεπτα λέξεις όπως ρατσιστής, ισλαμοφοβικός, ξενοφοβικός χωρίς να σκέφτεστε. Δεν γίνεται να κοιτάτε το βίντεο μου και το Facebook σας που είναι γεμάτο με εικόνες νεκρών παιδιών από τη Σύρια και να λέτε πως εγώ τρομολάγνω και ασκώ προπαγάνδα. Αλλά πάνω απ' όλα σταματήστε να μου το παίζετε υπεράνω. Η ανεφορίων εμπάθειά σας έχει κάνει μαζοχιστές. Και πάλι δώστε την εκεί που αξίζει, όχι στους ανθρώπους που την εκμεταλλεύονται. Και πάνω απ' όλα σταματήστε να κοιτάτε εμάς που συζητάμε ανοιχτά αυτά τα επίμαχα θέματα λες και είμαστε οι νέοι Χίτλερ. Τουλάχιστον δεν υποκρινόμαστε αυτά στα οποία πιστεύουμε. Εσείς είστε τύποι ανθρώπων που ναι τη μια μέρα θα καθίσετε να ανεμίζετε πολύχρωμες σημεούλες refugees welcome, αλλά αν στο σουβλατζίδικο έρθει ένα παλικάρι και σας ζητήσει €1 να πάρει κάτι να φάει μπροστά σας που πεινάει, θα γυρίσετε το κοιτάξετε με μια μούρη τόσο ξυνισμένη που κάποιος θα νόμιζε ότι έχει σαν στην ψυχή σας 5 λίτρα μιλόξιδο πάρουτο.